Καλησπέρα φίλοι μου, καλώς ήρθατε στην κλήρωση από το ηλεκτρονικό τσιγάρο, δώρα και κληρώσεις. Ξεκινάμε λοιπόν με την ανακοίνωση των ονομάτων. Είναι όλα τα ονόματα περασμένα σε ένα αρχείο Excel. Θα κάνουμε μια γρήγορη επισκόπηση των ονομάτων. Είναι τοποθετημένα με αλφαβητική σειρά. Κάνουμε ένα γρήγορο πέρασμα για να δείτε όλα τα ονόματα που είναι τοποθετημένα για την κλήρωση. Όποιος είναι μέλος του κλαμπ, αυτομάτως το όνομά του μπαίνει στο αρχείο για την κλήρωση. Στο σύνολο ξεπεράσαμε κάθε προσδοκία. Έχουμε φτάσει στα 624 μέλη περίπου, των οποίων είναι αρκετά μαγαζιά και έμποροι οι οποίοι έχουν εξαιρεθεί από την κλήρωση. Αυτό λοιπόν ήταν το αρχείο μας. Κάναμε ένα γρήγορο περασματάκι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Η κλήρωση θα γίνει στο Random Org. Επιβεβαιώνουμε ότι η ώρα είναι 4, όπως έχουμε ανακοινώσει. Πάμε λοιπόν να δούμε τον τυχερό μας για σήμερα. Είναι ο αριθμός 239. Πάμε λοιπόν στο αρχείο μας. Το 239. Είναι εδώ περίπου. Είναι ο φίλος ο Κώστας Τσιτηρίδης. Πάμε και λίγο να δούμε τη σελίδα του. Ο Κώστας Τσιτηρίδης λοιπόν από την Αθήνα, από ό,τι βλέπω, είναι ο τυχερός που θα κερδίσει το πακέτο, το Giant Test Starter. Θα κληρώσουμε και άλλα 3-4 ονόματα περίπου για αναπληρωματικούς. Πάμε στη συνέχεια. Πρώτος αναπληρωματικός είναι το νούμερο 508. Πάμε στο αρχείο μας. Το 508 είναι ο φίλος ο Γιάννης Μπούρδας. Πάμε να δούμε και το προφίλ του. Ο Γιάννης Μπούρδας λοιπόν είναι ο πρώτος αναπληρωματικός από το Βόλο. Πάμε στον δεύτερο αναπληρωματικό. Το νούμερο 571. Το 571 είναι ο Νίκος Γαρδικιώτης. Πάμε στο προφίλ του Νίκου Γαρδικιώτη. Είναι ο τρίτος αναπληρωματικός. Ο δεύτερος αναπληρωματικός, με συγχωρείτε. Είναι από το Περιστέρι λοιπόν. Πάμε και σε ακόμα ένα όνομα για τον τρίτο αναπληρωματικό. Το νούμερο 221. Το 221 είναι ο Κωνσταντίνος Ηλιάδης. Πάμε να δούμε λοιπόν και το προφίλ του Κωνσταντίνου. Ο κύριος Κωνσταντίνος Ηλιάδης είναι ο τρίτος αναπληρωματικός. Είναι από Θεσσαλονίκη βλέπουμε. Αυτή λοιπόν ήταν η κλήρωσή μας. Η ώρα είναι 4 και 2 λεπτά από το random.org. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη συμμετοχή. Σας ευχόμαστε καλύτερη τύχη σε όσους δεν κέρδισαν στις επόμενες κληρώσεις. Γεια σας.